Καλησπέρα. Φτιάχνω αυτό το βίντεο προκειμένου να ενημερώσω όλη την ομάδα για ένα τεράστιο κίνδυνο που υπάρχει. Κινδυνεύει η ίδια η ύπαρξη του μηνιαίου. Όπως ξέρουμε, μετά τα πολλά promotions του τελευταίου μήνα, του μήνα Οκτωβρίου, πάρα πολλοί μηνιαίοι αναβάθμισαν σε αιτήσι εξαιτίας των promotions που υπήρχαν, με αποτέλεσμα να μειωθεί δραστικά ο πληθυσμός τους. Όλοι πιστεύαμε ότι μετά το τέλος του μήνα και τη λήξη των promotions, ο πληθυσμός τους θα επανερχόταν στα κανονικά επίπεδα. Αλλά δυστυχώς είμαστε γελασμένοι. Η Olympic συνεχίζει την απαράδεκτη και επιθετική πολιτική των promotion που στοχεύουν απευθείας τους μηνιαίους και για την επόμενη εβδομάδα. Και όχι μόνο το συνεχίζει και την ερχόμενη εβδομάδα, αλλά το κάνει πιο απειλητικά και πιο επιθετικά από ποτέ. Σήμερα λάβαμε όλοι ένα email που έλεγε ότι όσοι μηνιαίοι αναβαθμίσουν σε τριμηνιαίοι κερδίζουν 2 event vouchers για το Global Dream. Όπως ξέρουμε, τα event vouchers κοστίζουν, τα 2 event vouchers κοστίζουν $50, η αναβάθμιση κοστίζει 56. Αυτό είναι μια μαχαιριά στην ίδια την ύπαρξη των μηνιαίων. Είναι σχεδόν αδύνατο για ένα μηνιαίο να παραμείνει μηνιαίος. Είναι τελείως παράλογο ένας μηνιαίος να παραμείνει μηνιαίος όταν για να αναβαθμίσει δίνει 56 και κερδίζει 2 event vouchers που κάνουν 50. Ουσιαστικά παίρνει παράταση 2 μηνών που με $6. Οπότε αυτό το promotion ξεκίνησε από σήμερα, θα διαρκέσει μέχρι τις 10 του μήνα. Αν δεν δράσουμε άμεσα, ενδέχεται μετά τις 10 Νοεμβρίου να μην υπάρχουν μηνιαίοι στην ομάδα μας. Αν επιτρέψουν να περάσει αυτό το πράγμα, δεν θα μείνει μηνιαίος ούτε για δείγμα. Όλοι ξέρουμε, από στατιστικά που έχουμε, ότι ο μηνιαίος έτσι κι αλλιώς δυσκολεύεται στην αναπαραγωγή. Είναι ένα είδος που δεν αναπαράγεται από μόνο του εύκολα. Θέλει βοήθεια. Με αυτό το promotion που δημιουργείται, γίνεται ακόμα δυσκολότερο να παραμείνει μηνιαίος αυτός που ήδη είναι. Πόσο μάλλον να δημιουργηθούν καινούργιοι. Ο μηνιαίος ουσιαστικά απειλείται με εξαφάνιση. Προτείνω να μην κάτσουμε σταυρωμένα χέρια. Να αναδειχθεί εδώ και τώρα ο μηνιαίος σε προστατευόμενο είδος και όλοι μαζί να δώσουμε ραντεβού 14-15 Νοεμβρίου στο Κολέγιο Αθηνών, προκειμένου να διαδηλώσουμε για αυτές τις απαράδεκτες μεθοδεύσεις και αποφάσεις, επιτέλους να καταργηθούν αυτά τα promotion. Απειλείται ένα από τα 3 βασικά είδη της επιχείρησής μας. Οπότε καλούμε τους πάντες στις 14 Νοεμβρίου Σάββατο, απόγευμα και Κυριακή, προκειμένου να συμμετέχουν όλοι σε αυτό το μεγάλο γεγονός αντίδρασης και διαμαρτυρίας από την πλευρά μας. Ο πραγματικός κίνδυνος δεν υπάρχει στις πράξεις λίγων, αλλά στην αδράνεια των πολλών. Κάνουμε ό,τι μπορούμε προκειμένου να έχουμε όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο στις 14 Νοεμβρίου και ενημερώνουμε τους πάντες τώρα. Το promotion ισχύει μέχρι 10 Νοεμβρίου.